τώρα να συναντήσουμε την Γενική Διευθύντρια του Υπουργείου Υγείας, την κυρία Χριστίνα Γιαννάκη. Καλή σας μέρα, κυρία Γιαννάκη. Καλημέρα, αγαπητή Κάτια. Συγχαρητήρια για την εκπομπή και ιδιαίτερα για σένα, μια τόσο έμπειρη δημοσιογράφος, έτσι, σε αυτήν την εκπομπή που εγγενιάζει το ΑΛΦΑ. Να είστε πάντα καλά. Σας ευχαριστώ. Τώρα, κυρία Γιαννάκη, δύσκολα τα πράγματα με την πανδημία. Το νοσοκομείο αναφορά σε εκπέμπει σήμα κινδύνου. Για να μην και δημιουργείται έτσι και ένα κλίμα πανικού. Εμείς αυτή τη στιγμή στο νοσοκομείο εχθές ήμουσαν νοσηλευόμενοι 25 ασθενείς και 5 ασθενείς εκ αυτών στη ΜΑΦ. Και εάν χρειαστούμε περισσότερες κλίνες, το νοσοκομείο αναφοράς διαθέτει σύνολο 100 κλίνες. Σε περίπτωση που θα έχουμε μια αύξηση κρουσμάτων, θα χρειαστεί να εκενώσουμε όλο το νοσοκομείο, εκτός από την αιμοκάθαρση, ιδιαίτερα για τους αιμοκαθαρόμενους ασθενείς της επαρχίας Αμοχώς. Και τις πρώτες βοήθειες, σήμερα, αντιλαμβάνομαι. Ορίστε. Και το τμήμα πρώτων βοηθειών. Και το τμήμα πρώτων βοηθειών, ναι. Και επίσης εμείς τώρα, σήμερα, εκεί αυτή τη στιγμή, έχουμε 4 παθολόγους. Έχουμε 3 πνευμονιολόγους που κάναμε επιστράτευση από τον ιδιωτικό τομέα. Έχουμε ένα εντατικολόγο εκ περιτροπής. Σήμερα ξεκίνησε και η διαδικασία η οποία θα τελειώσει για μια αγορά υπηρεσιών που θέλαμε για 5 καθαρίστριες και 3 φροντιστές. Επίσης θα τους ενισχύσουμε με ακόμη ένα φυσιοθεραπευτή εκτός από τους 4 που υπάρχουν, γιατί είναι σημαντικός ο φυσιοθεραπευτής για τις αναπνευστικές φυσιοθεραπείες. Και έχουμε εκεί 44 νοσηλευτές. Τη Δευτέρα θα πάνε άλλοι 8, στο σύνολο θα είναι 52 νοσηλευτές. Αντιλαμβανόμαστε όμως, κύριε Γιαννάκη, ότι αυτό το νοσοκομείο που είναι το νοσοκομείο αναφοράς διαθέτει μάξιμουμ, αν θέλετε, 100 κλίνες. Ποιος είναι ο δικός χάρτης του Υπουργείου Υγείας, εσείς, ποιο είναι το σχέδιό σας, το σχέδιο Β, για όλες τις επαρχίες, διότι μιλάμε για το νοσοκομείο αναφοράς. Ναι. Έχουμε χωρίσει το θέμα για τα άλλα τα νοσοκομεία. Μπορεί να μιλήσει ο ΚΙΠΗ με αυτό το σχεδιάγραμμα που έχει κάνει. Μιλούμε τώρα για το νοσοκομείο αναφοράς. Ναι. Και σας κάνω εγώ αυτή την δήλωση. Ναι, αλλά από πλευράς Υπουργείου Υγείας φαντάζομαι θα υπάρχει ένα πλάνο. Έχουμε ένα νοσοκομείο αναφοράς, γιατί ο ΚΙΠΗ είχε και ένα αίτημα για να γίνει και άλλο νοσοκομείο αναφοράς. Αντιλαμβάνομαι με τα λίγα που ξέρω ότι ένα είναι το αναφοράς και μετά απλά απευθύνονται και υπάρχουν και αλλού. Και αυτό μελετάτε για να μπορέσουμε να δούμε και σε άλλα νοσοκομεία. Όλα είναι σε μία μελέτη σύντομη και θα επανέλθουμε επί του θέματος. Εγώ το μόνο που θέλω να πω είναι ότι πρέπει να έχουμε μια σημαντική ψυχραιμία, γιατί όπως έχουμε κάνει αυτό το πλάνο μας στο νοσοκομείο αναφορά, δίνουμε μια έτσι κατάθεση ψυχής για όλα τα θέματα και θα επανέλθουμε. Να είστε καλά. Και εσείς. Λοιπόν, πάμε τώρα στην